good. Έλα ρε, αφού τώρα θα βγει πιο εύκολα. Θα το πει πιο εύκολα βασικά τώρα, πιστεύω. Ισχύει. Κοίτα πως κόβεται ρε. Πως δεν κόβεται εννοείς. Το μουνί και το πριόνι, όποιος δεν τα ξέρει βρώνει φίλε. Άντε ρε μαλάκα, τι κάνεις τόση ώρα. Έλα ρε μαλάκα, δεν το πιέζω. Θα το πάμε στα μητέρα, έτσι θα έχουμε γεννήσιμο να το κόψει. Τι λες ρε μαλάκα. Αντιστάθηκα τι λέει. Θα ρίξεις κι εσύ, για να μην κοιτάς μόνο. Πώς να σου κόβεις ένα σκελετό που θα μπορείς να καβαλάς. Τι εννοείς. Ξέρω εγώ, εσύ δεν έλεγες ότι μπορείς να επισκευαστεί. Ναι, μπορεί να φτιαχτεί. Το ίδιο πρόβλημα έχει και το στράτο του Στάντερ. Αυτό μπορεί να φτιαχτεί. Θα του βάλουμε λίγο μπάρτεϊ. Δεν θα φαίνεται. Μόνο και κύριε. Εντάξει. Ωρε μαλάκα σου χαμό την τέτοια. Όπα. Ω, θα το γρατζουνίσει μαλάκα. Τι κάνεις ρε. Τρέλα. Ρε πρόσεχε, θα το κόψεις, τι κάνεις. Θα το αχρηστέψεις τελείως. Ρε θα το κόψεις, τι κάνεις ρε μαλάκα, θα το κόψεις ρε, δεν τον λυπάσαι. Μη μαλάκα, θα το κόψεις. Έλα βάρα του μια κλωτσιά τώρα να φύγει ρε ναι. φίλε. Βάλ' το στο πεζοδρόμιο εκεί που του έχουμε κάνει τα κοψίματα. Άστο ρε μαλάκα, άστο να πούμε, άστο. Βάλ' το εδώ που έχει κάνει τα κοψίματα στο πεζοδρόμιο ρε. Ρε μαλάκα, δεν λυπάσαι να πούμε. Το λυπάμαι ρε. Μίτσο, σπάστο ρε, σπάστο. Βάλ' Σπάστο το εσύ. εδώ που έχει τα ανοίγματα ρε. Κλώτσα το. Μην πέσεις. Αντέχει. Αντέχει ρε το θε. Από το σπίτι. Μαλάκα, ένα κολοφρέιμ είναι ρε πούστη. Σήκω το ρε, χτύπα το ρε, χτύπα το. Αλίπητα ρε, κλώτσα. Δες το εδώ ρε μαλάκα. Ρε πάρω λίγο να φύγει η μπογιά ρε. Φέρει λίγο. Φέρε το. Κάτσε ρε μαλάκα γιατί στάβεις. Να το! Έτσι. Λοιπόν τώρα φωτογραφίες φίλε έτσι με το frame. Άνετα. Αυτό το κάνεις κάτι για το σπίτι έτσι. Άνετα το κάνεις κάτι για το σπίτι. Είναι βίντεο. Όχι είναι μαλάκα, κόπηκε. Έλα μαλάκα. Όχι μέσα. Τι. Ήρθα μόνο. Είναι τέτοιο είναι. Τι είναι. Κουτάσκι. Από τέτοιο. Κολλα-κολλα. Και γιατί καβαλάμινα μου. Πάρ' το στο για το σπίτι. Κοιτάξτε ένα φίλε και το δικό σου τέτοιο. I'm removing dangerous objects. Πώς νιώθεις. Το iPhone πιανού είναι για το σπίτι. Βγάλε μου φωτογραφία ρε μαλάκα. Καλέ, να το χωρέσουμε έτσι.